Joining me now is Σάντι Μπέργκερ, Μαζί μου είναι ο Σάντι Μπέργκερ, συνειδητής του Albright Stonebridge Center στην Ουάσιγκτον, πρώην σύμβουλος εθνικής ασφάλειας στην κυβέρνηση Bill Clinton. Ευχαριστώ που είστε κοντά μας λίγες ημέρες πριν την κρίσιμη ψηφοφορία στο Κογκρέσο. Σε καμία άλλη χώρα που ανήκει στα μόνιμα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ η αντίδραση δεν είναι τόσο οξία. Αυτό πιστεύετε ότι συμβαίνει εξαιτίας των ισχυρών δεσμών με το Ισραήλ ή εξαιτίας της σκληρής αντιπολίτευσης που ασκούν οι Ρεπουμπλικάνοι στις επιλογές Ομπάμα? Νομίζω πως είναι και θέμα κομματικό, αλλά υπάρχει και μια διαφορετική σχέση με το Ιράν από αυτή που έχει η Ευρώπη. Είχαμε πολύ στενή σχέση με το Σάχι τις δεκαετίες 50 και 60. Μετά το 1979 όμως, την Ιρανική Επανάσταση, οι Αμερικανοί κρατήθηκαν όμηροι και αυτό ήταν μια τραυματική εμπειρία. Για 440 ημέρες ο λαός αγωνιούσε για την τύχη των εργαζομένων που βρίσκονταν εντός της πρεσβείας. Αυτό έπαιξε καταλυτικό ρόλο στη συνείδηση των Αμερικανών. Οπότε ξεκινάμε από το δεδομένο ότι οι Αμερικανοί είναι προκατηλημένοι. Δευτερευόντως, αισθανόμαστε την ευθύνη για τη διασφάλιση της ειρήνης στην περιοχή και βέβαια πολλοί κόσμος ανησυχεί για την ασφάλεια του Ισραήλ. Γύρονται πολλά ερωτήματα για το κατά πόσο η συμφωνία αυτή θα έχει το αντίθετο από το ευκταίο αποτέλεσμα για το Ισραήλ. Είναι συνδυασμός των ανωτέρων θεμάτων. Το βασικό επιχείρημα των αντιπάλων της συμφωνίας είναι πως το Ιράν θα κερδίσει χρόνο. Θα ανακουφιστεί από την άρση των κυρώσεων και θα χρηματοδοτεί τη διεθνή τρομοκρατία. Για τον λόγο αυτό η συμφωνία πρέπει να τεθεί σε νέες βάσεις. Ποια είναι η θέση σας από αυτού? Για περισσότερα από 15 χρόνια στο Ιράν είχε απαγορευτεί να κατασκευάζει πυρηνικά όπλα. Το Ιράν είναι υποχρεωμένο να εφαρμόζει τους όρους της συμφωνίας πριν αρθούν οι κυρώσεις. Οπότε τα ωφέλη έπονται τη στήριξη των όρων. Νομοτελειακά το Ιράν θα ωφεληθεί από την άρση των κυρώσεων, αλλά υπάρχει μια τρύπα $1 τρισεκατομμυρίου στην ιρανική οικονομία. Η ιρανική οικονομία είναι σε δεινή κατάσταση. Θα κινηθεί προς άλλες δραστηριότητες στην περιοχή. Σίγουρα και αυτό πρέπει να το γνωρίζουμε καλά και εμείς και οι σύμμαχοι μας. Το Κογκρέσο δεν μπορεί να ακυρώσει τη συμφωνία. Αλλά μπορεί να παίξει καταλυτικό ρόλο, να εμποδίσει δηλαδή τον πρόεδρο από το να άρει τις κυρώσεις. Μπορεί να οικοδομηθεί ένας πόλος που θα είναι ισχυρός, ώστε να εμποδίσει την καταψήφιση της συμφωνίας. Well, that's exactly where we are right now. It requires 34 votes in the Senate. Είμαστε ακριβώς σε αυτό το σημείο. Χρειάζονται 34 ψήφοι στη Γερουσία για να ξεπεραστεί ένα βέτο από την πλευρά του Προέδρου και 41 για να μην χρειαστεί να φτάσει στον Πρόεδρο. Αλλά αυτό είναι κάτι μάλλον απίθανο. Νομίζω πως υπάρχει μια κίνηση προς την κατεύθυνση της συμφωνίας. Νομίζω πως κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού τόσο τα μέλη του Κογκρέσου όσο και της Γερουσίας εξέτασαν ενδελεχώς το θέμα. Μάλλον θα πάμε προς την πλευρά της έγκρισης, αλλά κανείς στο Λευκό Οίκο δεν μπορεί να πανηγύριζει. Εάν το Κογκρέσο καταψηφίσει τη συμφωνία, ποιες θα ήταν οι συνέπειες στην εξωτερική πολιτική των ΗΠΑ? Οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν πρωτοστατήσει σε αυτό το θέμα από την αρχή. Έχτισαν συμμαχίες, οικονομικές συμμαχίες, επιβάλλαν κυρώσεις για 3 χρόνια με την Κίνα, τη Ρωσία, την Ινδία και την Ευρώπη. Έχουμε ηγηθεί αυτών των διαπραγματεύσεων μαζί με τους Ευρωπαίους εταίρους μας. Νομίζω πως εάν σε αυτό το σημείο που είμαστε αποποιηθούμε ότι ηγηθήκαμε, θα είναι ένα μεγάλο λάθος. Και κάτι τελευταίο. Όταν εγκριθεί η συμφωνία πρέπει να εφαρμοστεί.
Η εφαρμογή πρέπει να γίνει στεναρά τόσο από τις Ηνωμένες Πολιτείες όσο και από τα 5+1 μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ. Σαφώς θα προκύψουν πολλά ερωτήματα, γι' αυτό πρέπει να έχουμε ένα ισχυρό μέτωπο. Στην Ευρώπη το θέμα του Ιράν έχει γίνει αποδεκτό και οι κυρώσεις θεωρούνται ως διπλωματικό εργαλείο προκειμένου να βρεθεί λύση. Πολλοί Ευρωπαίοι θεωρούν τη διαμάχη που έχει ξεσπάσει στις ΗΠΑ για το θέμα ενοχλητική. Ανησυχείτε πως το θέμα των κυρώσεων θα μπορούσε να δημιουργήσει προβλήματα στο Κογκρέσο? Φυσικά, θα ήταν πολύ δύσκολο να μείνει αραγές στο μέτωπο των κυρώσεων εάν υπάρξει ήττα στο Κογκρέσο. Οι χώρες που συμμετείχαν στις διαπραγματεύσεις χρησιμοποίησαν τις κυρώσεις ως ένα μέσο για να καθίσουν το Ιράν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων για το πυρηνικό του πρόγραμμα. Ήρθε λοιπόν στο τραπέζι και διαπραγματεύτηκε σοβαρά. Νομίζω πως θα είναι πολύ δύσκολο να πεις τώρα στις χώρες που συμμετείχαν στις διαπραγματεύσεις, λοιπόν, το Κογκρέσο δεν συμφωνούσε, οπότε οι κυρώσεις πρέπει να συνεχιστούν για 6 μήνες ή για 1 χρόνο. Θα είναι πολύ δύσκολο να φανταστώ τους Ευρωπαίους ηγέτες να λένε στους διευθύνοντες συμβούλους τους ότι, ξέρετε, δεν μπορείτε να πάτε τελικά στο Ιράν εξαιτίας των Ηνωμένων Πολιτειών. Νομίζω πως με αυτό το σκεπτικό θα έρθουν οι κυρώσεις. Αναφερθήκατε στις ευρωπαϊκές εταιρείες. Βλέπουμε ότι με ταχύς ρυθμούς οι ευρωπαϊκές εταιρείες από την Ιταλία, τη Γερμανία μπαίνουν στην αγορά του Ιράν. Δεν βλέπουμε να συμβαίνει το ίδιο με τις αμερικανικές. Γιατί δεν δείχνουν την ίδια ζέση για την υλοποίηση της συμφωνίας? Νομίζω πως οι κυρώσεις σε βάρος του Ιράν ήταν κάτι παραπάνω από κυρώσεις για το πυρηνικό πρόγραμμα. Υπήρχε το εμπάργκο από το 1979. Οι ανησυχίες μας για το Ιράν δεν έχουν να κάνουν απλώς με τα πυρηνικά. Μας ανησυχεί το θέμα της τρομοκρατίας, αλλά και οι σχέσεις του με τις γειτονικές χώρες. Οπότε από τη δική μας την πλευρά, η άρση των κυρώσεων θα είναι πιο δύσκολο να επιτευχθεί. Εάν η συμφωνία προχωρήσει, τι θα σημαίνει αυτό για τον Ομπάμα? Νομίζω πως είναι μια ιστορική συμφωνία. Είναι εμφανές ότι θα αλλάξει το Ιράν εκ βάθρων. Θα γίνει ένα ειρηνικό κράτος με μια ηγεσία που θα είναι πιο μετριοπαθής. Επιπλέον, θα βγάλει το θέμα των πυρηνικών από την εξίσωση. Όλες οι ανησυχίες που έχουμε για το Ιράν είναι πιο επίφοβες όταν το Ιράν κατασκευάζει πυρηνικά από όταν δεν κατασκευάζει. Mr. Berger, thank you so much for breaking it all down for us. Thank you.